Άρα δεν έχετε αυτή τη στιγμή καμία εταιρεία. Σωστά. Απαντήσεις για τις επιθέσεις που δέχεται το τελευταίο διάστημα όσον αφορά την επιχειρηματική του δραστηριότητα στο εξωτερικό έδωσε ο Στέφανος Κασελάκης στη συνέντευξή του στο Μέγκα, ο οποίος ξεκαθάρισε ότι έχει μεταβιβάσει όλες τις μετοχές που είχε σε εταιρείες και ότι λόγω για τις λεπτομέρειες θα δώσει μόνο στη δικαιοσύνη αν αυτό χρειαστεί. Μην συγχαίουμε το ρόλο των media με τη δικαιοσύνη, με τους αρμούς της κυβέρνησης. Εάν κληθώ να δώσω εξηγήσεις, θα δώσω εξηγήσεις στη δικαιοσύνη. Κοιτάξτε, το ένα πράγμα που μπορώ να σας υποσχεθώ είναι ότι εφόσον έχει υπάρξει μία παρατυπία και χρειαστεί να υπάρξει ένα πρόστιμο, θα το πληρώσω. Αίσθηση προκάλεσε το γεγονός ότι ο πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ χαρακτήρισε λάθος τον νόμο του 2016, παίρνοντας σαφείς αποστάσεις από τον τότε ΣΥΡΙΖΑ και κατηγόρησε τον Κυριάκο Μητσοτάκη για το γεγονός ότι 5 χρόνια τώρα δεν τον έχει αλλάξει. Ο νόμος προφανώς ήταν λάθος. Ο κύριος Μητσοτάκης, ο οποίος ευαγγελίζεται την αγάπη του για την ομογένεια και ομογενεί στα ψηφοδέλτια κτλ., έχει 5 χρόνια αλλάξει τον νόμο αυτόν, τον οποίο τον έχει κατηγορήσει και παρεπιπτόντως, στο βαθμό στον οποίο υπήρχε προσωπική ατζέντα για την οικογένεια του κυρίου Μητσοτάκη το 2016, το θεωρώ και αυτό εσφαλμένο. Στο κάδρο μπήκε μετά τη συνέντευξη Κασελάκη ο επίμαχος νόμος με τον Άδωνη Γεωργιάδη να χαρακτηρίζει θεία δίκη την εμπλοκή του Προέδρου του ΣΥΡΙΖΑ εξαιτίας ενός νόμου του Τσίπρα. Ποιος ήταν στο επιχείρημα? Κασελάκη, την ημέρα που εξελέγει Πρόεδρος του ΣΥΡΙΖΑ έπρεπε αυτομάτως να αποχωρήσει από τις εταιρείες του, να μην έχει καμία σχέση με αυτές, να μην τις έχει δώσει ούτε σε παρένθετα πρόσωπα ή πρόσωπα που μπορεί να θεωρηθούν παρένθετα, να έχει καταθέσει δήλωση πόθεν αίσχυση. Βέβαια, ο νόμος ισχύει. Και θα περίμενε κανένας να μην ζητήσει την καταργήση. Τώρα ζήτησε ουσιαστικά την καταργήση του νόμου. Mm-hmm. Αυτό μοιάζει σαν πάσα στον κύριο Μητσοτάκη. Θα το δούμε. Ο νόμος είναι κακός. Δηλαδή, επιτρέπει σε Έλληνα να έχει επιχείρηση στην Ελλάδα, πρόεδρο, ας το να μην έχει. Αυτό είναι ιδέα. Αλλά λέει ψέματα ο Κασελάκης. Άλλα λέει τη μια μέρα, άλλα την άλλη. Σε κάθε περίπτωση, απαντήσεις για την περιουσιακή κατάσταση του Στέφανου Κασελάκη θα δοθούν για πρώτη φορά με τη δήλωση πόθεν έσχες που θα καταθέσει στις 30 Ιουνίου.